Από τη Σοφία του Σολομώντα. Ευτυχισμένος ο άνθρωπος που βρήκε τη Σοφία και έγινε συνετός, γιατί το κέρδος από αυτήν είναι καλύτερο από το ασήμι, το όφελός προτιμότερο από το χρυσάφι. Τράβα τεμπέλη στο μυρμήγκι. Κοίταξε πώς δουλεύει και γίνει σοφός. Το καλοκαίρι εξασφαλίζει την τροφή του. Προμήθειες συγκεντρώνει τον καιρό του θερισμού. Τις εντολές σου φύλαγε του πατέρα σου και της μητέρας σου τη διδασκαλία με την περιφρονείς. Τη ζυγαριά του κλέβει και μισεί ο Κύριος, ενώ το ζύγι του σωστό είναι ευχαρίστησή του. Όποιος τα λόγια του φυλάγεται, φυλάει τη ζωή του, όποιος μιλάει αλόγιστα πηγαίνει στο χαμό. Κάλιο ένα πιάτο χόρτα και μαγάμπι παρά πλούσιο τραπέζι και γύρω-γύρω μίσους. Το κάλιο ένα εξορροπώματο ψωμί και με ηρεμία παρά ένα σπίτι με ψητά γεμάτο και δικόνι. Όποιος τα αυτιά του κλείνει του φτωχού την κραυγή, δεν θα λαβαίνει απάντηση και ο ίδιος αν φωνάζει. Πάλι φτωχός που τίμια ζει, παρά ότι ζει διαστραμμένα, έστω κι αν είναι πλούσιος. Λυσέβεται είναι η άξια γυναίκα. Αξίζει πιότερο και από τα μαργαριτάρια. Απλώνει χέρι βοήθειας προς το φτωχό. Γενναιόδωρη είναι προς τους δυστυχισμένους. Στη σοφία των μαθητών. Μην πετάς το παλιό κουβά πριν βεβαιωθείς ότι ο καινούριος κρατάει νερό. Το κακό υπάρχει, το καλό πρέπει να δημιουργηθεί. Να βασίζεσαι στη δυνάμει σου, να μην περιμένεις την αβέβαιη βοήθεια των άλλων. Οι διπρόσωποι άνθρωποι είναι σαν τις παπαρούνες. Είναι πολλοί και φεύγουν γρήγορα από τον κόσμο μας. Ο πραγματικός φίλος είναι σαν την ελιά. Δεν φεύγει ποτέ και είναι μοναδικός. Τη σοφία δεν την κερδίζεις ούτε την αγοράζεις, αλλά την αποκτάς με γνώσεις. Η ζωή μας είναι σαν το ποδόσφαιρο. Για να πετύχουμε το στόχο μας, χρειαζόμαστε συμπαίκτες. Η σοφία είναι για το πνεύμα, ό,τι η υγεία για το σώμα. Όταν η καρδιά μας είναι καθαρή, τότε τα πρόσωπά μας λάμπουν. Όσο γεμίζεις τα βάρια σου με πλούτη, τόσο αδειάζει η καρδιά σου από αγάπη.
Καλό